Δεσπόζουσα θέση εδώ στην ιστορική συνοικία Πρόνοια έχει ο Ιερός Ναός της Αγίας Ευαγγελιστρίας και δικαίως οι κάτοικοι έχουν ονομάσει αυτό το σημείο το μπαλκόνι του ναυπλίου, γιατί έχει απίστευτη πανοραμική θέα όλο το ναύπλιο φυσικά. Κάθε χρόνο, ανήμερα του Ευαγγελισμού, καταφθάνουν χιλιάδες πιστοί από όλη την Πελοπόννησο για να προσκυνήσουν εδώ. Ο ναός έχει πλούσιο φιλανθρωπικό έργο και διανέμει καθημερινά φαγητό σε άπορους της πόλης. Η Ευαγγελίστρια όμως είναι και θαυματουργή. Όπως μας εξομολογήθηκε η 88χρονη κυρία Παρασκευή Μόκα, γέννημα θρέμα της περιοχής, έζησε η ίδια ένα θαύμα τη Μεγάλη Εβδομάδα πριν από πολλά χρόνια. Αυτή η μάνα καθόταν με το παιδί της, ένα παιδί 3 μέτρα ανάπηρο, δεν μίλαγε, τα τάιζε, φεύγαν τα σάλ. Και ακούμε 2 η ώρα τη νύχτα, σας το λέω και λέω. Θαύμα, σηκώθηκε το παιδί, μαμά είμαι καλά, πάνε και φυλάει, βουτάει την εκκλησία, την εικόνα, είναι πολύ θαυματικό και τη φυλάει, είμαι καλά, περπατάω μάνα. Και από τότε έγινε καλά το παιδί. Δίπλα ακριβώς από τον Ιερό Ναό της Αγίας Ευαγγελιστρίας υπάρχει το σπήλαιο του Εσταυρωμένου. Ακολουθήστε με και ελάτε να δείτε πόσο όμορφο είναι ένα σπήλαιο φυσικό, λαξευμένο μέσα στο βράχο, και ακολουθήστε με για να το ανακαλύψουμε μαζί. Το σπήλαιο του Εσταυρωμένου είναι ένας από τους πιο ιδιαίτερους και κατανυκτικούς χώρους του ναυπλίου. Ένα μικρό, λιτό, γεμάτο μυσταγωγία προσκυνητάρι. Κάτω ακριβώς από το μεγαλόπρεπο ναό της Αγίας Ευαγγελιστρίας βρίσκεται ένας ακόμη χώρος προσευχής που πολλοί ίσως δεν γνωρίζουν. Ένα παρεκκλήσι αφιερωμένο στον Άγιο Παΐσιο με ένα άγαλμα ομοίωμα του Αγίου. Εδώ, κυρίες και κύριοι, κάθε χρόνο στις 12 Ιουλίου συγκεντρώνονται χιλιάδες πιστοί προκειμένου να προσκυνήσουν τη χάρη του Αγίου Παΐσιου. Πρόκειται για ένα μοναδικό θρησκευτικό έργο που η μορφή του Αγίου δείχνει σαν να είναι ζωντανός έξω από το προαύλιο που βρίσκεται και το κυπαρίσι με τα εκατοντάδες κομποσκήνια που αφήνουν οι πιστοί σαν τάμα.